Σήμερα και από εδώ είναι η φίλη μου η Νεφέλη. Μη σχολιάσετε. Γεια σας, παιδιά. Ναι, μη σχολιάσετε αυτόν τον άνθρωπο εδώ πέρα. Και σήμερα θα κλέψουμε στο Brookhaven σπίτια. Και ναι. Παιδιά, κάντε όλη εγγραφή στην Δαρία τώρα. Ναι, ωραία. ναι, Να ναι. Τι κάνει ρε αυτή. Α, καλά. Κάντε όλη εγγραφή, ωραία. Και like. Νεφέλη, φύγε από εκεί. Περίμενε για να μην σε πιάσει, έχω ιδέα. Βοήθεια. Περίμενε, θα σε πάρω αγκαλίτσα. Θα σε πάρω αγκαλίτσα και θα φύγουμε. Ναι, λοιπόν. Μην σχολιάσετε. Ωραία. Και ναι, σήμερα θα πάμε να Μία κλείσουμε αντιγράφει το skin μου, τέλος πάντων. Και το πάμε. Batman skin. Α, κάτσε, εγώ θα πάρω τα βασικά, δηλαδή αυτά που χρειαζόμαστε Ναι. για να κλέψουμε. Ναι, παιδιά, θα πάρουμε τα πράγματα που χρειαζόμαστε για να κλέψουμε. Οκ, wait, λοιπόν, πάμε σε ποιο σπίτι να πάμε. Πάμε σπίτι 15. Ωραία, πάμε εδώ πέρα για να μην μας δει. Λοιπόν, περίμενε εδώ. Λοιπόν, μέσα. σάκο... Νομίζω είναι μέσα, Δεν πειράζει. Δεν μπορούμε να δούμε από εδώ. Ναι. Λοιπόν, κρεβάτι... Για πάμε, έλα εδώ. Ναι, wait. Πήδα. Ναι, wait να πάρω μία τα πράγματα που χρειαζόμαστε. Ωραία, θα πάρω αυτά. Οκ. Ωραία, ήρθα. Περίμενε. Έχω πάρει και κρεβάτι για πάνω. Μην προχωράς. Για να δούμε αν είναι μέσα. Δεν είναι. Δεν είναι. Ωραία, θα προσπαθήσω να Πάμε βρω να το μπούμε σάκο. από πάνω. Να μπούμε από πάνω. Οκ, μην Όχι, τολμήσεις. δεν γίνεται από πάνω. Μην τολμήσεις και Όχι, κάνει... από πάνω δεν γίνεται. Wait μία, γιατί κατά λάθος έπεσα. Περίμενε, έρχομαι ξανά. Πού έπεσε. Περίμενε, τώρα έρχομαι. Όπα, κάτσε. Ωραία, ήρθα. Όπα. Ναι, παιδιά, λοιπόν... Ρε, βάλε σακί, βάλε τέτοιο. Μπήκα. Με την πρώτη. Δεν είναι κάποιος στο σπίτι. Ωραία. Ωραία, πάμε να κλείσουμε. Λοιπόν. Wait, παιδιά, γιατί κολλά. Ωραία, πάρε τα Δώσε μου λεφτά. και εμένα. Να κάνουμε το βασικό μας τραγούδι. Money, money, green, green, money is all I need. Money, Green, green, money is all I need. Okay, stop. Κάποιος χτύπησε το κουδούνι αυτού του σπιτιού. Μη μας κοιτάτε εμάς, δεν είμαστε του σπιτιού αυτού. Δεν μπορώ να βγω. Πήγαινα στο κόκκινο. Βγήκα. Περίμενε να σε πάρω αγκαλιά. Αυτή είναι που έπαιξε. Πάμε. Πάμε σε αυτό το premium σπίτι. Πάμε σε αυτό το premium σπίτι. Απλά πάμε από πίσω. Όχι, έλα εδώ να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Εντάξει, θα φύγω. Κάτσε να γίνω μικρή. Πρέπει να γίνω μικρή. Α, όντως και εγώ να γίνω παιδιά μικρή. Για να μπορούμε να κρυβόμαστε και εδώ. Φοβάμαι. Να πούμε από πάνω κάπως. Ναι, παιδιά είναι δύσκολο. Εδώ έχει κάτι κάνει. Περίμενε, ξέρω. Σε περίμενε, Δαρία, έλα εδώ. Τι έβαλες κρεβάτι. Δεν το βάλα εγώ, αλλά τέλος πάντων. Δαρία, ανέβω πάνω στη σκάλα. Ανέβηκα. Ωραία, τώρα πρέπει να μπούμε μέσα με το σάκο. Παιδιά, αν ακούτε τέλος πάντων κάτι σκυλιά, είναι τα δικά μου σκυλιά, γιατί έχω σκυλιά. Μη σχολιάσετε. Ωραία, λοιπόν, παίζει να είναι στο τελευταίο όροφο. Εδώ δεν έχει κάτι. Μήπως είναι αυτό το σπίτι που έχει το μυστικό δωμάτιο. Όχι ρε, ξέρω ποιο είναι. Το θυμάμαι, λοιπόν, ούτε εδώ θα είναι.
Λοιπόν. Έχει ένα μπάνιο. Να το. Θα το κλέψω εγώ. Όχι, wait, γιατί δεν βρίσκω τη βόμβα. Κάτσε, εγώ θα πάω να δω αν έχετε κάποιους, ελπίζω. Όχι, wait, παιδιά, μέχρι εγώ να βρω και τη βόμβα. Οκ, είναι η βόμβα. Κάντε εσύ, να φίλοι, κάντε εσύ. Είναι εγώ, την έδωσα. Κάτσε, ωραία, δώστε μου άλλη μία. Δώσε μου τα λεφτά. Και πάλι το τραγούδι μας. Money, green, money is all I need. Άλλα σχέδια, παιδιά. Εγώ φεύγω από το σπίτι. Πήγα σπίτι 11. Πήγα σπίτι 11, αλλά ταυτόχρονα με έκανε μπαν τη φάση. Λοιπόν, θα πάμε σπίτι 11 παρόλο που έχει πολλά άτομα. Και πάμε, ακολούθαμε. Μας έκανε πάνω, αλλά εμείς ήδη το κλέψαμε, να πούμε. Δεν ξέρω. Τον άλλον τον έκαναν πάνω, εδώ από πίσω. Υπάρχει μια σκάλα, ευχαριστώ. Ένα δολάρια! Ξανά εδώ πάρεις τη σκάλα. Γιατί? Οκ, παιδιά. Πάμε από εκεί. Μπορούμε να ανέβουμε έτσι. Να μπούμε έτσι. Εντάχθηκε το κρεβάτι, Τον έκλεψαν. Εγώ για αστείο θα κάνω αυτό. Και κάτι ακόμα. Να περιμένουμε εδώ πέρα μέχρι να... Πες μέσα, ρε, όχι. Υπάρχει κάποιο μυστικό δωμάτιο για να πούμε. Wait. Για δείτε κάτι αστείο. Πού είσαι? Εγώ έκανα μέσα boom. εδώ είμαι. Ναι, εγώ έκανα boom. Ωραία, ήρθα. Να την έχω εδώ. Να κάνουμε και οι δύο βόμβες. Ναι. Ένα. 2, 3. Περίμενε να περιμένουμε λίγο για να ξαναβάλω. Περίμενε, όχι ακόμα. Ρωτά να γίνει. Βρήκα. Να προσέχουμε. Να προσέχουμε μην έρθει κάποιος. Εγώ παρακολουθώ εδώ. Να το πατήσουμε μία μαζί. Όχι ακόμα. Οκ, παιδιά. Πες κάτι και εσύ. Κάποιον είδα. Πάμε γρήγορα. Γεια σου. Κρύβομαι στο μπάνιο. Εγώ κρύφτηκα στη βρύση. Κι εγώ. Κάτσε. Έφυγε. Οκ, πάμε. Έρχονται κάποιοι. Γρήγορα. Τρέχουμε. Υπάρχουν 100 άτομα εδώ πέρα. Βγήκα από το σπίτι. Ναι, έχω βγει από το σπίτι. Επιτέλους μπορώ να το κλέψω, θα σου φέρω τα λεφτά. Βγήκα από το παιχνίδι. Εδώ είναι. Από το σπίτι. Ήρθα. Και όπως πάντα, money, green, money is all I need. Money, green, money is all I need. Money, green, money is all I need. Κακά με ένους. Παιδιά, μην το σχολιάσετε αυτό. Οκ, τώρα πάμε σπίτι. Πάμε σπίτι 17, δεν ξέρω αν έχει κάτι.
Εδώ η πόρτα είναι ανοιχτή. Ο μπρο έφυγε όλος. Ωραία. Κάτσε σε ποιο σπίτι είσαι. Το 17. Η πόρτα είναι ανοιχτή, απλά δεν ξέρω αν έχει κάπου να κλέψεις. Υπάρχει κάποιος μέσα, όχι μέσα, αλλά υπάρχουν κάποια απ' έξω. Δεν Κάνω ότι πειράζει. φεύγω για να μπω. Εγώ έχω μπει ήδη, μπρο. Και με είδανε και δεν σχολίασαν τίποτα. Εδώ δεν υπάρχει. Εδώ πέρα είναι. Ω, πού είσαι? Α, εδώ. Βοήθεια. Περίμενε, μην πηδάς. Θέλω να δοκιμάσω κάτι. Το έκανες, γιατί το διέγραψε. Δεν πήγε καλά, Α, μπες. Τι συμβαίνει? Άκουσα ένα... Έλα. Ξέρω που είναι, έλα εδώ. Αυτό είναι το καλύτερο σπίτι. Να το κάνουμε μαζί. Ρε! Βάλε ξανά τη βόμβα για να το κάνουμε έτσι μαζί απλά. Περίμενε να μου την ξαναβγάλει. Να τη βάλω, περίμενε, βάλτε κι εσύ. 3, 2, 1. Πάμε. Τα έδωσα τα λεφτά. Δεν πειράζει, ούτως ή άλλως έχω. Μη μου πεις ότι εδώ δεν μπορεί να Από την ανεβεί. άλλη είναι ρε φίλε. Πω τόσο ηλίθιες είμαστε από την άλλη. Όχι, παιδιά μου σχολιάσατε, είμαστε ηλίθιες. Αυτό είναι το καλύτερο σπίτι σε όλο το κόσμο. Όπα. Ναι. Τώρα θα βγω μπροστά της απλά σιγά. Μόλις μας είδε. Βγήκα. Και εγώ βγήκα. Όπα. Πάμε στο επόμενο σπίτι. Εδώ. Είναι και ανοιχτή η πόρτα, μια χαρά. Έλα λίγο στο δωμάτιο. Δεν πειράζει, εμείς θα κάνουμε μπούμπουμ. Μαζί. Περίμενε. 1, 2, 1, 2, 3. Όχι, θέλω να δω κάτι. Ωραία καψόν. Ναι, οκ. Λοιπόν, έχουν περάσει παιδιά εδώ 10 λεπτά που κάνουμε αυτό το βίντεο. Και όπως είπαμε στην αρχή του βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή. Πάντα παιδιά, κάντε πάντα like και subscribe. Μπράβο, στη φίλη μου τη Δαρία. Λοιπόν παιδιά, θέλω να σας πω κάτι. Τι? Εγώ με τη Δαρία, αν ξέρετε το Κρόαγκαντι και το στείλαμε. Ναι. Εμείς εδώ είμαστε Team Jandel. Εσείς θέλω να μου πείτε στα σχόλια τι ομάδα είστε. Βάλτε κόκκινες καρδούλες αν είστε ομάδα Jandel και μαύρες αν είσαστε ομάδα Sammy. Λοιπόν, τώρα πάμε σε εκείνο το σπίτι. Ακολούθαμε εδώ πέρα. Η πόρτα να δούμε. Όχι. Got imported by states. Μπήκα. Δαρία. Μπήκα μέσα. Έχω μπει μέσα με το σάκο. Δαρία, έλα. Ναι, έχω έρθει. Έχω μπει ήδη μέσα. Έπαθες disconnect. Όχι ρε, είμαι σπίτι 18 μέσα. Το ξέρω, δεν πειράζει. Και σε σένα κολλάω. Λοιπόν, αν δεν φαίνεται σε σένα ότι δεν κουνιέμαι, να ξέρεις ότι εγώ κουνιέμαι. Λοιπόν, πάνω για να δούμε. Αυτό το σπίτι είναι διασκεδαστικό. Εδώ δεν έχει κάτι. Εντάξει, το μπάνιο αποκλείεται. Εδώ πέρα πάει. Α, Παναγιά μου, θα πέσω. Εδώ στα παιδιά δεν έχει κάτι. Πάμε τώρα κάτω, Νεφέλη. Δείτε παιδιά, έχει μια κάτω πέσει να έχει κάποιο μυστικό δωμάτιο, ρε. Οκ, εγώ θα ψάξω στη κουζίνα.
Νομίζω βρήκα. Ναι. Βγες μία από εδώ. Κοίτα. Εδώ έχει ένα τζάμι. Κοίτα μέσα στο... Εδώ, όχι, δεν έχει κάτι. Πού έχει τζάμι, κάτι. Λες να μην έχει κάπου να κλέψεις. Οκ. Ναι, παιδί, έλα λίγο. Λοιπόν, έλα σπίτι 11. Σπίτι 11. Ωραία, έλα δίπλα μου. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Ήταν το πρώτο βίντεο, ναι. Κάντε like και subscribe στη Δαρία πάντα. Ναι, εγγραφή, παιδιά, εγγραφή. Άμα εσείς δεν κάνετε like και subscribe. Οκ, φτάνει! Ναι, και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο και πάμε μαζί να το πούμε το γεια σας. 3, 2, 1, γεια σας.